Ποιος ήταν ο Ρίχαρντ Κούντενχοφ Καλέργη? Γεννημένος το 1894, δεν ήταν κάποιος τυχαίος. Γιος ενός Αυστροούγγρου διπλωμάτη, με ρίζες που έφταναν μέχρι τους Βυζαντινούς Καλέργηδες της Κρήτης και μιας Ιαπωνέζας της Μίτσουκο Αογιάμα. Μεγαλωμένος σε ένα κοσμοπολίτικο περιβάλλον, ο Καλέργη έζησε τη φρίκη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Αυτή η τραυματική εμπειρία γέννησε μέσα του ένα τεράστιο όραμα, την Πανευρώπη. Το 1922 ίδρυσε το κίνημα Πανευρωπαϊκή Ένωση με στόχο να φτιάξει τις Ηνωμένες Πολιτείες της Ευρώπης. Πίστευε ακράδαντα ότι μόνο αν η Ευρώπη ενωνόταν πολιτικά και οικονομικά θα μπορούσε να αποφύγει νέους πολέμους και να σταθεί εισάξια δίπλα στην Αμερική και τη Σοβιετική Ένωση. Πολιτικοί, διανοούμενοι, ακόμη και πασίγνωστοι Γερμανοί τραπεζίτες εβραϊκής καταγωγής, όπως ο Βαρόνος Λούι ντε Ρότσιλντ και ο Μαξ Βάρμπουργκ, στήριξαν οικονομικά την κίνησή του. Ο Καλέργη μιλούσε για μια ενιαία αγορά, ένα κοινό νόμισμα και πρότεινε την «Οδή στη χαρά» του Μπετόβεν για ευρωπαϊκό ύμνο, κάτι που όντως αργότερα υιοθετήθηκε ως ύμνος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για όλα αυτά, το 1950 του απονεμήθηκε το πρώτο βραβείο Καρλομάγνου, μια τιμή για όσους προωθούν την ευρωπαϊκή ειρήνη. Μέχρι εδώ έχουμε την εικόνα ενός οραματιστή, ενός προπάτορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το όνομά του όμως συνδέθηκε για πολλούς με ένα σχέδιο πολύ πιο σκοτεινό. Ένα βιβλίο του έγινε η βάση για μια θεωρία που ορισμένοι πιστεύουν ότι προβλέπει την αλλίωση του ευρωπαϊκού πληθυσμού. Μεταφερόμαστε στο 1925. Ο Καλέργη δημοσιεύει ένα βιβλίο με τίτλο «Praktischer Idealismus», δηλαδή «Πρακτικός Ιδεαλισμός». Και εκεί μέσα πολλοί εντοπίζουν αυτό που αργότερα θα ονομαστεί «Σχέδιο Καλέργη». Γράφει: «Ο Ευρωπαίος του μέλλοντος θα είναι μεικτής φυλής. Οι σημερινές φυλές και τάξεις θα εξαφανιστούν σταδιακά λόγω της εξάλειψης του χώρου, του χρόνου και της προκατάληψης. Η ευρασιατική νεγροειδής φυλή του μέλλοντος, εξωτερικά όμοια με τους αρχαίους Αιγύπτιους, θα αντικαταστήσει την ποικιλομορφία των λαών». Ας σταθούμε εδώ. Η ευρασιατική νεγροειδής φυλή του μέλλοντος θα αντικαταστήσει την ποικιλομορφία των λαών. Για όσους πιστεύουν σε αυτή την θεωρία, που δημιουργήθηκε στα τέλη της δεκαετίας του 90, σε αυτό ακριβώς το σημείο σταματά κάθε συζήτηση. Αυτές οι γραμμές δεν διαβάζονται ως φιλοσοφική πρόβλεψη. Διαβάζονται ως ομολογία, ως η περιγραφή ενός σχεδίου. Πριν συνεχίσουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να πατήσετε «Μου αρέσει». Βοηθάει πραγματικά το κανάλι. Με τα χρόνια, κύκλοι που υιοθετούν αυτή την ανάγνωση υποστήριξαν ότι ο Καλέργη, ως εκπρόσωπος μιας υπερεθνικής ελίτ, δεν επεδίωκε απλώς την πολιτική ένωση της Ευρώπης. Σύμφωνα με αυτούς, στόχος του ήταν η αποδόμηση των ευρωπαϊκών λαών μέσω μαζικής μετανάστευσης από την Αφρική και την Ασία. Ο απότερος σκοπός, πάντα σύμφωνα με αυτή τη λογική, δεν ήταν η ενσωμάτωση αλλά η αντικατάσταση, η δημιουργία μιας νέας υβριδικής μάζας ανθρώπων. Χωρίς βαθιές ρίζες, χωρίς ισχυρή εθνική ταυτότητα, χωρίς ιστορική συνέχεια. Ένας πληθυσμός ευκολότερος στη διαχείριση και στον έλεγχο. Μέσα σε αυτό το αφήγημα, η Ευρωπαϊκή Ένωση παρουσιάζεται ως το βασικό εργαλείο. Τα ανοιχτά σύνορα, η πολυπολιτισμικότητα, η μεταναστευτική πολιτική δεν θεωρούνται ανθρωπιστικές επιλογές, αλλά στάδια μιας μακροχρόνιας διαδικασίας. Αυτής που οι υποστηρικτές της θεωρίας αποκαλούν μεγάλη αντικατάσταση. Και κάπως έτσι το όνομα Καλέργη γίνεται σύμβολο για αυτό που περιγράφεται ως λευκή γενοκτονία. Το σχέδιο Καλέργη δεν παρουσιάζεται ως ένα άμεσο, βία επιβεβλημένο σχέδιο. Περιγράφεται ως μια μακροχρόνια διαδικασία που υλοποιείται έμεσα μέσα από τη διαμόρφωση των συνθήκων. Όχι βίαιη αντικατάσταση, αλλά η σταδιακή δημογραφική και πολιτισμική μεταβολή. Μαζική μετανάστευση, οικονομική πίεση, κατάργηση συνόρων και η αποδυνάμωση της εθνικής ταυτότητας θεωρούνται τα βασικά εργαλεία. Όχι ως μεμονωμένες αποφάσεις, αλλά ως σωρευτικές πολιτικές δεκαετιών. Κοινωνίες που θα αλλάζουν γενιά με γενιά μέχρι το αρχικό πολιτισμικό υπόστρωμα να πάψει να είναι κυρίαρχο. Μια ακόμα ενδιαφέρουσα πτυχή είναι ότι ο Καλέργη είχε στενές σχέσεις με την εβραϊκή κοινότητα και ήταν στεναρά κατά του αντισημιτισμού. Το 1933 τα βιβλία του κάηκαν από τους Ναζί, που πίστευαν ότι ο Καλέργη και οι ιδέες του ήταν μέρος μιας εβραϊκής συνωμοσίας για την καταστροφή της Ευρώπης. Η άνοδος του Χίτλερ στην εξουσία ήταν ένα τεράστιο πλήγμα για τον Κούντενχοφ Καλέργη. Ο Χίτλερ τον αποκαλούσε κάθαρμα και αποκάλυψε την ένταξή του στη μασονική στοά Humanitas της Βιέννης, η οποία κυνηγήθηκε από τους Ναζί. Αυτό το γεγονός για κάποιους προσθέτει ένα ακόμα επίπεδο μυστηρίου.
Το σχέδιο Καλέργη μπορεί και να είναι απλά μια θεωρία συνωμοσίας, αλλά η σύνδεσή του με την Ευρώπη του σήμερα είναι αδιαμφισβήτητη. Βλέπουμε πολιτικές αποφάσεις που άλλαξαν ριζικά τον χαρακτήρα της Υπήρου μας τις τελευταίες δεκαετίες. Για τον Τόνι Μπλερ, την Μέρκελ και τον Εμμανουέλ Μακρόν, τα ανοιχτά σύνορα, η υποδοχή εκατομμυρίων μεταναστών και η προώθηση της πολυπολιτισμικότητας έγιναν κεντρικές πολιτικές επιλογές. Κάτι που συνεχίζουν πιστά οι τωρινές ηγεσίες της Ευρώπης. Όσα βλέπουμε σήμερα μοιάζουν να ακολουθούν την πορεία που κάποιοι περιέγραψαν ήδη πριν έναν αιώνα. Το ερώτημα παραμένει, είναι σύμπτωση ή σχέδιο? Αν φτάσατε μέχρι εδώ, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή αν θέλετε να βοηθήσετε το κανάλι. Σας ευχαριστώ.